9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Έλα ρε Μύρη, τι κάνετε? Ναι. Ναι, και τι σας είπε? Εντάξει, πες του τελειώνουμε τώρα, κάνει υπομονή, πες του 2 μέρες. Πες του γιατί δεν κάνουμε θορύβο. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, καλά, εντάξει, προχώρα και όπου φτάσει. Λοιπόν, έγινε. Έλα, γεια. Τώρα, ας πούμε, πρώτα με τη δουλειά μου, είχα φτάσει σε ένα σημείο που είχα μέχρι 10-12 άτομα. Σιγά σιγά αρχίσανε τα πράγματα και δυσκολεύανε. Δεν πληρώνανε, αυτοί που ξεκινάγανε να φτιάξουν κάτι, δεν υπήρχε ασφάλεια πουθενά αν θα πληρωθείς ή δεν θα πληρωθείς. Και αυτή τη στιγμή έχω καταλήξει να δουλεύω άλλοτε με ένα άτομο, άλλοτε με 2 και πολλές φορές και μόνος μου. Αυτός ο χειμώνας ήταν δύσκολος, δεν δούλεψαμε πολύ. Εγώ έπρεπε να πάω να έκατσα 2-3 μήνες άνεργος και δεν είμαι μόνο εγώ, είναι πάρα πολλοί που είναι έτσι. Ξέρω άλλους φίλους οικοδόμους που έχουν να δουλέψουν 4 μήνες. Άλλοι έχουν να δουλέψουν 6 μήνες. Εγώ θα φύγω, θα πάω στο Λονδίνο. Μου αρέσει και ως πόλη, έχω ταξιδέψει και πάω για ένα διαφορετικό μέλλον. Να φύγω από να πάψω να επιβιώνω εδώ, να πάω να επιβιώσω κάπου αλλού και με σκοπό να μπορώ να αποκτήσω και μια ποιότητα ζωής. Υπάρχουν προοπτικές, υπάρχουν σίγουρα, εντάξει, δεν έχω πάει για να τα δω ακόμα, αλλά δεν υπάρχει, βρίσκεις πιο εύκολα δουλειά. Πάω με σκοπό να βρω πιο εύκολα δουλειά και το ίδιο πράγμα να κάνω θα είναι σίγουρα καλύτερα πληρωμένο. Εμένα προσωπικά δεν μου προκαλεί πλέον, μέχρι κάποια χρόνια αφού πήρα το πτυχίο, μου προκαλούσε πικρία το γεγονός ότι δουλεύω κάπου αλλού αν έχω σπουδάσει κάτι άλλο. Πλέον δεν έχω τέτοια συναισθήματα. Μ' αρέσει αυτή η δουλειά που προσφέρει μια εντός εισαγωγικών επιβίωση. Αυτά. Δεν είναι ότι το παράτησα και ότι δεν το ψάχνω, απλά δεν υπάρχει κάτι να ψάξω. Και η εργασία αυτή είναι ασφάλιστη. Δεν υπάρχει ασφάλεια. Σε οποιοδήποτε δηλαδή πρόβλημα υγείας από μικρό μέχρι μεγάλο,
είμαι στον αέρα. Η δική μου η προσέγγιση είναι ότι κάθομαι και το παλεύω στην Ελλάδα, προσπαθώντας να βελτιώσω τις συνθήκες τις δικές μου και άλλων συναδέλφων στη δουλειά τους, έτσι ώστε να μειωθεί τουλάχιστον, να βελτιωθεί η μαύρη εργασία και η ελαστική. Και αυτός θα πει κάποιος ότι είναι ένας τρόπος, ας πούμε, πάλης. Im Moment habe ich den Eindruck, wir haben gar nicht die Wahl. Also so viel verordnet wird von den Ländern von Europa, damit Griechenland diese Kredite kriegt, muss es Kürzungen vollziehen. Das Problem ist, dass Teil dieser Kürzungen Leute tragen müssen, die gar nichts im Prinzip zur Krise beigetragen haben. Es sind Leute, die verdienen, es gibt Leute, die verdienen wirklich zu wenig und die bleiben da nicht verschont. Und es gibt Leute, die über Jahre mit irgendwelchen Tricks profitiert haben und die werden nicht zur Rechenschaft gezogen.